Πώς να καθαρίσουμε τα άλατα σε μια καμπίνα ντουζιέρας? Είναι μια ερώτηση που μου την κάνετε διαρκώς και θέλω να πω στο συγκεκριμένο βίντεο ότι η πρόληψη είναι καλύτερη της θεραπείας. Και τι σημαίνει αυτό? Όταν έχετε καμπίνα στην ντουζιέρα σας, πρέπει πάντα να έχετε ένα λάστιχο που τραβάει τα νερά από τα τζάμια. Αυτό θα το έχετε μόνιμα μέσα στην ντουζιέρα σας και κάθε φορά που τελειώνετε, αυτό που έχετε να κάνετε για να μην μαζεύουν άλατα είναι να παίρνετε και να τραβάτε κατά αυτόν τον τρόπο τα νεράκια. Τόσο απλά και ωραία. Τώρα από εκεί πέρα, αν έχουν μαζευτεί άλατα για κάποιο λόγο, τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε αυτό που κλασικά ξέρουμε. Θα κάνουμε μια αναλογία ξυριού λευκού με νεράκι, θα το βάλουμε μέσα σε ένα ψεκαστήρα και πάμε να δούμε πώς το καθαρίζουμε. Λοιπόν, όπως είδαμε, αυτό το τζάμι είναι γεμάτο άλατα και αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να ψεκάσουμε με το μείγμα που έχουμε κάνει με λευκό ξύδι και νερό. Και παίρνουμε τη σφουγγαράκια από τη μαλακή πλευρά και αρχίζουμε και τρίβουμε. Το αφήνουμε για 5-10 λεπτάκια. Ήδη φαίνεται διαφορά, χωρίς να κάνω το ξεβγάλω και να το καθαρίσω.